θέλω να ξεκαθαρίσω ότι οι Δήμοι δεν έχουν την νομική δυνατότητα, αφήνω την οικονομική για τα μέρος, δεν έχουν ούτε όμως και την νομική δυνατότητα να πληρώσουν λογαριασμούς ρεύματος σε σπίτια που κόπηκε η σύνδεση ή να πληρώσουν ηλεκτρολόγους για να κάνουν το ηλεκτρικό σχέδιο προκειμένου να γίνει η επανασύνδεση. Τα είχαμε αντιμετωπίσει αυτά τα θέματα ήδη τότε που αναπτυσσόταν ο προβληματισμός για το χαράτσι. Και είχαμε ξεκαθαρίσει και τότε ότι δεν μπορεί να γίνει νόμιμα μια τέτοιου είδους επανασύνδεση. Όσον αφορά το Δήμο Καβάλας, αντί να πληρώνουμε με στοχευμένο τρόπο κάτι το οποίο δεν μας επιτρέπεται να πληρώσουμε, δίνουμε επιδόματα έκτακτα σε συμπολίτες μας που έχουν πρόβλημα και το οποίο πρόβλημα αυτό επιβεβαιώνεται από τις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου, από τις κοινωνικές λειτουργούς. Και συγκεκριμένα μέχρι τώρα έχουμε δώσει 39.000 ευρώ σε 81 ωφεληθέντες και πρόκειται μέχρι το τέλος της χρονιάς να δώσουμε άλλες 20.000. Από εκεί και πέρα το τι θα κάνει ο καθένας, το ποσό που παίρνει το ανώτερο είναι 600 ευρώ, το τι θα το κάνει λοιπόν είναι δικό του θέμα. Προσπαθούμε να ανεβάσουμε τον αριθμό των χρημάτων που μπορούμε να δώσουμε με έκτακτα επιδόματα, αλλά όπως καταλαβαίνετε, αυτό ούτε καν ασπιρίνη είναι. Προέκυψε λοιπόν τώρα τελευταία η κινητικότητα της κυβέρνησης, που επιφορτίζει τους Δήμους με διάφορα καθήκοντα. Ευτυχώς δεν μας ανέθεσαν και να πληρώσουμε. Αυτό έλειπε όταν έχουν κάνει τόσες περικοπές στους Δήμους, οι κυβερνήσεις μετά το 2010, και όταν φυσικά ευθύνονται για όλη αυτή την κατάσταση της ανθρωπιστικής καταστροφής που συμβαίνει στη χώρα μας. Αυτό λοιπόν το οποίο αποφασίστηκε πρόσφατα σε μια κοινή σύσκεψη που έγινε ανάμεσα στον πρόεδρο της ΚΕΔΕ, τον Κώστα τον Ασκούνη, τον πρόεδρο της Ένωσης Περιφερειακών, τον Γιάννη τον Σγουρό, τον Υπουργό Περιβάλλοντος, τον Γιάννη τον Μανιάτη, τον Υφυπουργό τον Παπαγεωργίου και άλλους εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο προέκυψε είναι το εξής. Μας έχουν στείλει μια ειδοποίηση ότι θα πρέπει να συγκροτηθούν επιτροπές σε όλους τους Δήμους, στις οποίες θα συμμετέχουν ένας εκπρόσωπος του Δήμου, ένας εκπρόσωπος της ΔΕΗ και ένας εκπρόσωπος της ΔΕΔΙΕ, ώστε να επιλαμβάνονται όλων των θεμάτων που ανακύπτουν από τις έκτακτες κοινωνικές ανάγκες και σχετίζονται όμως με τη ΔΕΗ. Μια τέτοια επιτροπή λοιπόν, σε αυτή την επιτροπή θα συμμετάσχει από την πλευρά του Δήμου Καβάλας η κυρία Λία Σλαβίδου, η οποία έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτά τα θέματα την τελευταία τριετία. Τώρα, σε αυτές τις επιτροπές τι πρέπει να γίνουν. Εδώ δείτε λιγάκι κάτι το οποίο είναι λίγο περίπλοκο. Θα στείλουμε τις καταστάσεις σε αυτή την επιτροπή, τις καταστάσεις όλων όσοι είχαν ενταχθεί στις κοινωνικές δομές των Δήμων, των Περιφερειών και των Εκκλησιών. Από εκεί λοιπόν θα διαπιστωθεί για ποιους έγινε διακοπή της ηλεκτροδότησης. Αυτό είναι που πρέπει να κάνουμε. Από αύριο λοιπόν το πρωί θα είναι εγκατεστημένη εδώ η κυρία Σλανίδου και θα κάνει τη συγκεκριμένη δουλειά. Η δική μου ταπεινή προσωπική άποψη είναι ότι αργούμε πάρα πολύ. Θα έπρεπε να λειτουργήσει αντίστροφα η κυβέρνηση και η ΔΕΗ. Να δώσει εντολή η κυβέρνηση στη ΔΕΗ να προχωρήσει σε επανασύνδεση σε όλους. Σε όλα τα σπίτια που κόπηκε το ρεύμα να γίνει επανασύνδεση. Ακολούθως να γίνει ο έλεγχος στο δικαιολογητικό. Και όποιοι πράγματι που πιστεύω ότι είναι ελάχιστοι. Κανένας, λέω εγώ. Αλλά ας υποθέσουμε ότι έστω ένας στους 1000 είναι κάποιος παράξενος που δεν θέλει να πληρώνει το ρεύμα που χειμωνιάτικα, αλλά έχει λεφτά. Αυτόν να το ξανακόψουμε το ρεύμα. Αλλά πραγματικά, εγώ θεωρώ ότι πρέπει τώρα να γίνει η επανασύνδεση του ρεύματος και έχω στείλει ήδη σχετική επιστολή στον πρόεδρό μας, τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ. Το νομικό πρόσωπο, η δημοτική και δημοτική αλληλεγγύη, όπως και τις προηγούμενες χρονιές, έτσι και φέτος λόγω των έκτακτων καιρικών φαινομένων και του
του ψύχους που επικρατεί αυτές τις μέρες και που αναμένεται να επικρατήσει και όλο τον υπόλοιπο χειμώνα, τις ημέρες που θα υπάρχουν αυτές οι θερμοκρασίες, δηλαδή όπως αυτή τη βδομάδα ή και σε όποιες άλλες περιστάσεις απαιτηθεί, τα καπί θα παραμένουν του Δήμου Καβάλας ανοιχτά, δεν θα κλείνουν το μεσημέρι μέχρι αργά το βράδυ, προκειμένου τυχόν άστεγοι, αλλά κυρίως άνθρωποι που δεν έχουν θέρμανση, δεν έχουν ρεύμα στο σπίτι μέχρι να κατασταθεί η ηλεκτροδότηση, μέχρι να βρουν δυνατότητα θέρμανσης, να μπορούν να έρχονται στα καπί, να προσέχονται, να παραμένουν και να θερμαίνονται με όποιο τρόπο επιθυμούν.